Εικόνες σοκ. Εικόνες παρακμής στην Κύπρο του 2015 που θέλει να προσελκύει ποιοτικό τουρισμό. Ξέφρενα πάρτι μέχρι το πρωί. Μπαρ κρόλ, άφθονο ποτό, μεθυσμένοι τουρίστες που προκαλούν πονοκέφαλο ακόμη και σε ολόκληρες περιοχές. Τι γίνεται όμως όταν το πρωί βρίσκει τους σχεδόν αναίσθητους από το ποτό τουρίστες σε οργανωμένες παραλίες με μικρά παιδιά? Οι εικόνες μιλούν από μόνες τους. 2 Αυγούστου. Μεθυσμένες ημιλιπόθυμες τουρίστριες ξαπλώνουν σε παραλία της Λεμεσού μετά από ένα εκτός ορίων βράδυ, αλλά και την εκμετάλλευσή τους από άλλους τουρίστες που θεώρησαν μια πρώτης τάξης ευκαιρία την κατάσταση στην οποία βρίσκονταν. Μάρτυρες ο κόσμος, αλλά και ο ναυαγοσός της, στους ώμους του οποίου έπεσε η ευθύνη της επιβολής της τάξης. Καλεί την αστυνομία, η οποία δεν μπορεί να παρέμβει εάν δεν τους συλλάβει επ' αυτοφόρο να επιδίδονται σε σεξουαλικές περιπτύξεις μπροστά στα μάτια του κοινού. Ένα ασθενοφόρο φθάνηκε από τα μισόλογα που ο νοσηλευτής κατάφερε να ανταλλάξει μαζί τους, δεν του αφήνουν περιθώρια από το να εγκαταλείψει το χώρο και να δώσει απλά οδηγίες να τους καλέσουν ξανά εάν παραστεί ανάγκη. 12 το μεσημέρι. Οι 2 μεθυσμένες τουρίστριες ξυπνούν και με πρωτοφανή διάθεση για γλέντι υπό την επίρρεια ακόμη του αλκοόλ τρέχουν προς τη θάλασσα. Στο νερό βρίσκονται δεκάδες κόσμου αλλά και παιδιά. Οι τουρίστριες τρέχουν τσιρίζοντας και ανεβαίνουν στο ναυαγοσωστικό σκάφος θέλοντας να πάνε βόλτα. Η παρέμβαση του ναυαγοσώστη, ο οποίος αφαιρεί το κλειδί από το σκάφος, σωτήρια. Το κακό προλαμβάνεται την ιστάτη. Έντρομοι όσοι ήταν παρόντες απομακρύνονται. Η αστυνομία αυτή τη φορά φτάνει στο χώρο. Βρίσκεται όμως αντιμέτωπη με τη γεμάτη θράσος συμπεριφορά των 2 τουριστριών, οι οποίες δεν διστάζουν ακόμη και να σπρώξουν τους αστυνομικούς. Είναι αυτός ο τουρισμός που θέλουμε?